Παρακαλώ. Καλησπέρα, γιατρέ. Τι είναι, τι έπαθα. Πάτησα χινό. Τι μαλάκα. Καλησπέρα, γιατρέ. Καλώς το γέστη. Συγγνώμη, γιατρέ, είστε σίγουρα είστε το λόγο. Τι γράφει στην πόρτα σου. Παναγία μου, πώς δεν ξέρω. Λοιπόν, Πακού, πες μου. Γιατί έχω ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα. Κάθε μέρα χαίρομαι στις 8. Και πού είναι το πρόβλημα. Ξυπνάω στις 9. Παρακαλώ. Νίκος Νικολάου. Έλα, φίλε μου, σε περιμένουμε. Στέλνει ο κύριος. Ξέρω. Κάτσε. Εδώ πέρα από μια γρήγορη ματιά που είναι εδώ στο βιογραφικό σου, λέει ότι έχει πάρει μια κυφιοθεραπεία στο Βουκουρέστι. Ισχύει. Ισχύει στη Ρουμανία. Μάλιστα. Ειδικότερα καρδιολόγος. Μάλιστα. Να σε τσεκάρω λίγο έτσι από περιέργεια. Τι μπορεί να προκαλέσει καρδιακό επεισόδιο. Να ένας πόνος στην καρδιά. Μάλιστα. Το δικό σας, το καταχάιλους. Εντάξει. Θα σε ειδοποιήσουμε. Καλησπέρα σας, νεαρέ μου. Εδώ πέρα διαβάζω με μια ματιά που βλέπω. Το βιογραφικό σας γράφει πως είστε γιατρός. Ειδικότητα. Καρδιολόγος. Καρδιολόγος. Για πείτε μου, σας παρακαλώ, πώς προκαλούνται οι καρδιοπάθειες. Από τις πολλές συμπάθειες. Και φράγματα. Από τα πολλά σάρματα. Καρδιοπάθειες.